Όχι, παραπέρα, ρε. Δεν ξέρει, αυτοί που πιάνουν τον έργο στη μέση... Εκείνη είναι η λομπή. Όχι. Σίγουρα το κεφάλι λίγο ρε Σιμό. Το μεσαίο γαϊδούρι το τρώει ο Νίκος λέγανε εκείνα τα χρόνια. Οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Ο άλλος έπιανε τον έργο άκρη άκρη και προχώραγε. Περίμενε από το μεσαίο να τα βγάλει. Το μεσαίο το άλλο δεν βγάλει. Ωραία. Άρα Σιμό! Κάργα, ρε. Πολέμα ρε! Είπε το κοντέμενο από τον ίσιο πρέπει να το πει η άλλη, ρε. Κάργα ρε! Νικολά, δεν έπρεπε να το κόψεις. Έπρεπε να το πάρουμε μπροστά όλο το.